φίλε! Λοιπόν, σήμερα βλέπουμε ένα καινούργιο προγραμματάκι. Εσύ, γεια! Λοιπόν, και θέλω να μου γράψετε comments από κάτω αν θέλετε να φτιάξω ένα καινούργιο κανάλι που να παίζω μόνο gaming online και να κατεβάζω διάφορα games στο PC και να ασχοληθώ πιο πολύ με games. Βασικά το κανάλι μου είναι και για games, αλλά αν θέλω να φτιάξω ένα καινούργιο κανάλι που να παίζω online games, ξέρετε γιατί βλέπετε εδώ πέρα με την κάμερα ή από εδώ ή από κάτω που είμαι, δεν ξέρω πώς το διάλογο είναι. Λοιπόν, και σήμερα παίζουμε Cat Mario. Το Cat Mario είναι όπως το γνωστό Super Mario που παίζουμε όλοι στα Nintendo, αλλά κινέζικη έκδοση, και θα σας εξηγήσω τι εννοώ με την κινέζικη έκδοση, γιατί οι Κινέζοι είναι, ξέρετε, πολύ έξυπνοι και αποφάσισαν να παίξουν. Τα βελάκια είναι ίδια όπως παίζουμε πάντα με τα βελάκια, και είναι απλά είναι τρόλ παιχνίδι. Troll game! Δεν παίζει. Μάλιστα. Μη. What the fuck. Καλή αρχή. Μπαμ. What the fuck? Bam. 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 Κάτσε ρε. Δεν μπορεί να μέσα. Μάλιστα. Μείον 1 ζωές. Οκ. Τι έγινε τώρα? Μείον 2 ζωές. Οκ. Γιατί σε μένα! What the fuck! Διάτρες. Λοιπόν, αυτό το game θα τους πάω στα μούτα δε... Μα την Παναγία! Κουτάκι πάνω. Μετά πάμε εδώ. Βγαίνει αυτό το σκάτο. Cat Mario! What the fuck? What the Συνδρομένη. Λοιπόν, κάτσε γιατί πρέπει να το προσέχουμε τώρα εδώ πέρα. Κάπου εδώ το κουτί. Να το κουτί. Το πέρασα! Γεια στο διάλογο. Μας κάνει παρέα αυτό που βάζω. Είσαι γρουσούζικος. Μείον 8 ζωές. Ναι. Όχι μη. Μπαμ.
Α, όχι! Γαμώ την που... Θα τελειώσει όλο το βίντεο μέχρι να το κερδίσουμε. Fuck you! Σκοπεύω να κάνω νέο ρεκόρ στο Cat Mario. Να το πάω μείον 100 ζωές. Δεν υπάρχει περίπτωση. Πετάμε το κουτάκι! Μη! Το καταλάβαινε ότι είναι troll game, δεν υπάρχει. Σου σπάει τα νεύρα. Τώρα γιατί φύγεις μπροστά μου, πουτάνα. Το πάτησα! Γαμώ την... Μείον 16 ζωές. Τελείωσε και το βίντεο. Γαμώ, κοίτα τι κάνει! Θα σου σπάσει τα μούτρα. Ναι. Είσαι εσύ ρε σκατό. Ναι! Έλα λίγο, ήθελα λίγο, τόσο. Μου την πουτάνα μου. Troll. Fucking troll. Μη. Τι κάνει, γιατί πάει πίσω μπροστά, πίσω. Γιατί? Μείον 19 ζωές. Ναι. Και δεν έχουμε πολύ χρόνο για να έχουμε το βίντεο. Έχουμε άλλα 7 λεπτά. Κολλάει λίγο. Μείον 20, ναι! Τρολ, τώρα άρχισε να κολλάει. Το φοβόμουν αυτό. Το φοβόμουν. Μείον 21. Μου σπάσει τα νεύρα του μεταξύ του μέχρι στιγμής. Ναι. Έλα. Έγινε μια διακοπή. Μη! Γαμώτη! Έχουμε περάσει 1,5 λεπτά και ακόμα δεν έχω περάσει αυτή τη γαμποπίστα. Πού θα πάει, θα την περάσω. Μη! Γιατί πας εκεί, γιατί.
Fuck you. Λοιπόν, ήρεμα. Τώρα να το βάζω ξανά. Μαλάκα είναι γνωστή ζυγοτελικά, δεν υπάρχει. Μείον 32 ζωές! New record! Τι είναι αυτά! Μανιτάρια! Fuck you, μανιτάρι! Fuck you, mushroom! Μείον 34. Δεν θα προλάβω να κερδίσω την πίστα, χρειαστώ και δεύτερο βίντεο, δεν υπάρχει. Κάτσε εδώ. Έλα, γιατί κολλάει εκεί, γιατί. Έλα, γιατί. What the fuck. What the fuck, μείον 36 ζωές. New record. Πες το περισσότερο να το έχει κάνει πόντιος, Δεν έχω δει πρόβλημα με τους πόντιους, απλά το λέω γιατί και... Βασικά εντάξει. Δεν είμαι τόσο... Δεν είμαι... Έχω περάσει 12:40 και έχω 15 λεπτά μέχρι το βίντεο, ρε φίλε, δεν αντέχω, δεν θα το περάσω. Είναι troll gay. Blum, blum. Αφού πήγα εκεί! Δεν υπάρχει περίπτωση να μ' ακούμπησε! Ναι! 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 Όχι! Όχι! Πού το έφτασα! Ναι, bye, άντε γεια. Τώρα θα τόσο καλά και δεν μπορώ στο καφέο. Νιώσα τα ένα. Το πέρασε το γαμμένο. Όχι. Αμούτι που... Θα κλείσω από το ίδιο. Λοιπόν, πρέπει να σας κλείσω. Θα συνεχίσω μετά μέχρι να το κερδίσω σε άλλο νέο βιντεάκι, γιατί εδώ πέρα δεν μπορώ να καταφέρω. Λοιπόν, Cat Mario, Cat Killer, subscribe, like και έρχεται το δεύτερο part.